Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα διαμέρισμα 120 τετραγωνικών στη Δόξα, πολύ κοντά στην Ερμούπολη και στα Βαπόρια. Είναι ένα φωτεινό σπίτι με μοντέρνα κουζίνα από βακελίτη και ενιαίο χώρο σαλονοτραπεζαρίας. Διαθέτει υψηλής ποιότητας γρανιτοπλακάκια και ξύλινα παράθυρα γερμανικού τύπου με σίτο. Στα υπνοδωμάτια υπάρχουν μεγάλες ντουλάπες, ενώ έξω θα βρείτε άνετο πάρκινγκ και δυνατότητα αγοράς γκαράζ. Το σπίτι διαθέτει ένα πρακτικό δεύτερο WC και ένα μεγάλο μοντέρνο μπάνιο με μπανιέρα και άφθονους αποσυντευτικούς χώρους. Να αναφέρουμε επίσης ότι η στάση του mini bath είναι πολύ κοντά. Τα μεγάλα του μπαλκόνια προσφέρουν όμορφη θέα και άνετους χώρους για χαλάρωση. Αν αναζητάτε ποιότητα ζωής πολύ κοντά στο κέντρο, αυτή είναι η ευκαιρία σας.